Στο διάστημα υπάρχουν δεκάδες απειλές. Μετεωρίτες από το μακρινό διάστημα, αθέατες αλλά θανατηφόρες εκρήξεις ακτινοβολίας από τον ήλιο, τρομακτικές κατολισθήσεις στην επιφάνεια και σεισμοί στο υπέδαφος. Outer space is the last place you want to be as a human being. Γιατί η φωτιά είναι πιο θανατηφόρα στο διάστημα από τη στη Γη? Τι συμβαίνει σε κάποιον που εκτίθεται σε ακραία φαινόμενα του απότερου διαστήματος? The saliva, the blood goes from a liquid state to a gaseous state. Προσδεθείτε και ετοιμαστείτε να γνωρίσετε τις καταστροφές του διαστήματος. Έτος 2030. Ένα πλήρωμα αστροναυτών πατά το κουμπί ανόδου σε ένα διαστημικό ανελκυστήρα. Ο ανελκυστήρας θα τους οδηγήσει στο διαστημόπλιο που θα τους μεταφέρει σε ύψος τροχιάς. Δεν χρειάζεται να υποστούν τον κίνδυνο μιας ελεγχόμενης έκρηξης κατά την εκτόξευση ενός πυράβλου. We can now create carbon nanotube fibers that are stronger than steel. And believe it or not, they are strong enough to keep a space elevator afloat in space so that you can literally climb your way into the heavens. Το μήκους 160.000 χιλιόμετρων σειρματόσκηνο είναι αγκιστρωμένο στο σταθμό προσόρμησης που ακολουθεί την περιφορά της Γης. Σαν ένας γεωστατικός δορυφόρος παραμένει πάνω από ένα σταθερό σημείο στο έδαφος. Ο διαστημικός ανελκυστήρας είναι το όνειρο κάθε αστροναύτη. Μπορεί όμως να γίνει και εφιάλτης. The space elevator has to be anchored to the Earth. But what happens if you have storms and all of a sudden the moorings begin to snap? Ενώ το σειρματόσχηνο θα είναι ακόμα προσδεδεμένο στο διάστημα, θα αρχίσει να πάλεται βία, χτυπώντας αντικείμενα σε απόσταση πολλών χιλιόμετρων προς κάθε κατεύθυνση. Επίσης, πιθανόν είναι κάποιο πρόβλημα πρόωσης στον υπολογιστή κατεύθυνσης που να προκαλέσει εκτροπή της διαστημικής πλατφόρμας αποκόπτοντας το σειρματόσχηνο. Αν συνέβαινε κάτι τέτοιο τη στιγμή που ένα πλήρωμα θα χρησιμοποιούσε τον ανελκυστήρα, αυτό θα σήμαινε βέβαιο θάνατο. Και αν ένα σειρματόσχηνο 160 χιλιόμετρων πέσει με ταχύτητα στη Γη, είναι αρκετό ώστε να τυλιχτεί 3 φορές γύρω από τον Ισημερινό, σπέρνοντας την καταστροφή σε μια μεγάλη περιοχή. It would be not only disastrous and dangerous for the people involved, the kinetic energy of something like that whipping through the atmosphere would be a menace to navigation. So it's going to have an inherent danger in it that any human system has. Αυτή είναι μόνο μία από τις πάμπολες εν δυνάμει καταστροφές που θα αντιμετωπίσουν οι μελλοντικοί εξερευνητές του διαστήματος. Μεγάλους κινδύνους ενέχει επίσης και η διαβίωση στο διάστημα. Οι αποικίες στη Σελήνη ή τον Άρη θα αντιμετωπίσουν απειλές πανταχώθεν. Ιδιαιτέρως όσες βρίσκονται πάνω από το έδαφος, όπου ξαφνικές εκλάμψεις ακτινοβολίας μπορεί να αποβούν μοιραίες. If we were walking around on the surface of the moon, I would say our number one concern should be solar flare. The sun erupts. The protons coming from that flare could kill an astronaut. There have been several flares over the last couple decades, which if we had had astronauts on the moon just walking around in a spacesuit would have been lethal for them. Στη Γη είμαστε προστατευμένοι κατά το μεγαλύτερο βαθμό από την ακτινοβολία. Η ατμόσφαιρα και το μαγνητικό πεδίο της Γης λειτουργούν σαν ένας προστατευτικός φράχτης που επιτρέπει να τον διαπεράσει ελάχιστο ποσοστό σωματιδίων. Στη Σελήνη και στον Άρη είμαστε εντελώς εκτεθειμένοι. Η Σελήνη δεν έχει ατμόσφαιρα και μαγνητικό πεδίο.
Ο Άρης έχει πολύ αραιή ατμόσφαιρα και πολύ ασθενέστερα τοπικά εντοπιζόμενα μαγνητικά πεδία. Η NASA λαμβάνει πολύ σοβαρά υπόψη την ηλιακή ακτινοβολία, αφού λίγο έλειψε να στοιχίσει τη ζωή αστροναυτών του προγράμματος Apollo. The Apollo lunar landing crews were quite fortunate. In 1972, in August, there was a major solar flare. There was what they call the Great Solar Storm that happened to just take place in between the Apollo 16 mission in April and the Apollo 17 mission in December of that year. Had that occurred while there was a crew on the surface of the moon, they would have been dead. Οι επιπτώσεις θα ήταν παρόμοιες όπως με εκείνες σε κάποια από τα θύματα στη Χιροσίμα και τον Ναγκασάκι. Ήταν άνθρωποι που δεν πέθαναν από την αρχική έκρηξη, αλλά από την τεράστια δόση ακτινοβολίας που δέχτηκαν σε λίγα δευτερόλεπτα. Ένας αστροναύτης που θα βρεθεί σε ανάλογες συνθήκες θα είχε ελάχιστο χρόνο να αντιδράσει. Μια πλημμυρίδα θανατηφόρων σωματιδιών θα εισχωρήσει στο σώμα του, εξοντώνοντας όλα τα κύτταρά του σε ελάχιστο χρόνο. Γι' αυτό η άπικη του διαστήματος θα πρέπει να είναι σε συνεχή επαγρύπνηση. We're going to need weather reports, but they're going to be space weather reports. We're going to need satellites monitoring the sun, giving us advance warning of flares. The light from the sun takes only 8 minutes to reach the moon. Coming behind it would be the particles, the lethal radiation. You'd have minutes, half an hour, that sort of time frame before you wanted to really be in a shelter. Such a storm might last for a couple days. Μια επιλογή μπορεί να είναι η διαβίωση κάτω από το έδαφος. Όμως μη σας ξεγελά αυτό το άνυδρο τοπίο. Η Σελήνη και ο Άρης εξακολουθούν να είναι ενεργά ουράνια σώματα όπου μπορούν να ξεσπάσουν φυσικές καταστροφές σαν αυτές που πλήττουν τη Γη. I'm here in the Mojave Desert in a cave created by a lava flow underneath 5 or 6 feet of rocks. Well, being underground in a cave may be an option for habitation on the moon or on Mars. On the surface of the moon and Mars, there's radiation from the sun, there's cosmic radiation. On Mars, there's dust storms. If we're underground, well, we're safe from those hazards, but we have other hazards. Imagine being in this cave when there's quakes, rocks falling down, crushing us, pinning us. Ένα σεισμός στη Σελήνη, τον Άρη, θα μπορούσε να απειλήσει και μια επί του εδάφους απικία. Η Σελήνη και ο Άρης δεν έχουν τεκτονικές πλάκες σαν αυτές που προκαλούν τους περισσότερους σεισμούς και τις ηφαιστειακές εκρήξεις στη Γη. Ούτε υπάρχουν ενδείξεις ύπαρξης ένεργων ηφαιστείων. Ωστόσο, η Σελήνη και ο Άρης διαθέτουν πυρήνες. Καθώς λοιπόν η πίεση από τον πυρήνα κατευθύνεται προς την επιφάνεια, ξεκινούν οι δονήσεις και όπου γίνεται σεισμός υπάρχει συχνά μια ακόμα καταστροφή. Just recently we've seen a landslide occurring on Mars. It was captured with the cameras in orbit. So we know this does happen. And that can be hard to predict. We might put our base someplace which appears perfectly safe and then a few years later realize that there's a landslide hazard. Οι επιστήμονες δεν έχουν ακόμα εξακριβώσει τι προκάλεσε την κατολίσθηση κοντά στο βόρειο πόλο του Άρη το 2008. Ήταν μια παγωμένη περιοχή, οπότε οι ερευνητές πιστεύουν ότι το υλικό της κατολίσθησης ήταν ως επιτοπλίστων πάγος. Πρόκειται ακριβώς για μια τοποθεσία όπου θα μπορούσε να στηθεί μια απικία, έτσι ώστε να αξιοποιηθεί ο πάγος προκειμένου να μετατραπεί σε πόσιμο νερό. Ακόμα και ένας μακρινός σεισμός θα μπορούσε να προκαλέσει κατολίσθηση κοντά σε μια απικία. Επίσης, τι θα συμβεί αν υπάρχει ένα κρυφό ρήγμα κάτω από τα κτίρια? Στο μέλλον, οι άπικοι του διαστήματος που θα ζουν στη Σελήνη ή τον Άρη θα βρεθούν αντιμέτωποι με πολλές απειλές, ακόμα και φυσικές καταστροφές όπως σεισμοί στη Σελήνη ή τον Άρη. They're not active the way we're used to on Earth. They're active in different ways, and there may be unexpected ways that they could cause problems for us.
Επειδή όσον αφορά τις γνώσεις μας για τους μακρινούς αυτούς κόσμους, ουσιαστικά έχουμε ξύσει μόνο την επιφάνεια. Είναι πιθανόν στο μέλλον να οικοδομήσουμε μια διαστημική βάση πάνω ακριβώς από ένα ρήγμα, αγνοώντας τι υπάρχει από κάτω. Και επειδή το βάρος είναι σημαντική παράμετρος στη μεταφορά αντικειμένων στο διάστημα, τα ελαφρά κτίρια θα είναι πολύ ευάλωτα, ιδιαιτέρως το εξωτερικό τους περίβλημα. If anything happens to that protective layer, that's trouble, very rapid trouble. As the gases stream out of the habitat, you've got to have a very efficient and quick procedure for getting into a spacesuit to survive that sort of decompression. Ενδεχομένως ο θάνατος να μην είναι ακαριαίος αν εκλείψουν ξαφνικά το οξυγόνο και η ατμοσφαιρική πίεση από την αποικία. Στον Άρη υπάρχει μια αραιή ατμόσφαιρα, αν και δεν ευνοεί την αναπνοή, αφού έχει υψηλή περιεκτικότητα σε διοξείδιο του άνθρακα. Στη σελήνη υπάρχει μόνο το κενό του διαστήματος. Εκεί λοιπόν υπάρχει μια πιθανότητα επιβίωσης, όπως έχουμε διαπιστώσει από βιομηχανικά ατυχήματα σε υπερβαρικούς θαλάμους αποσυμπίεσης στη γη. Exposure for maybe a minute or so is survivable. Now, if you stay in a vacuum long enough, there's not enough oxygen, so nitrogen that's saturated in your blood and your tissues comes out of solution and causes bubbles. That's decompression sickness. And also, if you hold your breath, you can get what they call pulmonary overinflation, and your lung ruptures into your bloodstream, and that's called an embolism. So there's multiple factors that can result in death from exposure to the vacuum of space. Υπάρχουν επίσης οι ακραίες θερμοκρασίες. Στη σελήνη, οι θερμοκρασίες κυμαίνονται από τους συν 115 μέχρι τους μείον 178 βαθμούς Κελσίου. Εξίσου χαμηλές θερμοκρασίες υπάρχουν και στον Άρη, παρόλο που αν είναι κανείς τυχερός μπορεί να πετύχει μια ευχάριστη καλοκαιρινή μέρα με θερμοκρασία 21 βαθμών Κελσίου. Όταν όμως δεν υπάρχει κατάλληλη για την αναπνοή ατμόσφαιρα, η έξοδος χωρίς διαστημική στολή δεν είναι καθόλου καλή ιδέα. Κάτι άλλο για το οποίο θα πρέπει να επαγρυπνούν οι επί του εδάφους εγκατεστημένοι άπικοι του διαστήματος είναι οι μετεωρίτες. Ενδεικτικοί είναι οι κρατήρες στην επιφάνεια της σελήνης. Δείχνουν πόσο εύκολος στόχος είναι. We're relatively comfortable down here underneath these layers of protection. We've got a thick atmosphere which absorbs and burns up meteorites. We go to the moon, nothing. There's no thick atmosphere. We are exposed to everything that space is throwing at us. We go to Mars, there's a thin atmosphere, but it's not anywhere near as good as the Earth. So again, we're exposed to what's coming in from space. Μικρότεροι μετεωρίτες με μέγεθος μερικών εκατοστών ή και λιγότερο, γνωστοί και ως μικρομετεωρίτες, χτυπούν πιο συχνά και συνήθως απροειδοποίητα. You're walking along the surface of Mars, then something the size of a grain of sand comes slamming into your spacesuit. That's going to be a serious problem. It's going to be a loss of the pressure in the spacesuit. It could mean loss of life of an astronaut. When we have lots of people doing a lot of work on other worlds, eventually that's going to happen. That's the equivalent of a lightning strike, a rare, possibly fatal event. Οι μικρομετεωρίτες μπορούν να ανοίξουν οπές στα τυχώματα ενός κτηρίου μιας αποικίας. Οι αποικίες κατά πάσα πιθανότητα θα αποτελούνται από σειρά επιμέρους προκατασκευασμένων τμήματων ή στοιχείων. Και όπως τα πληρώματα αστροναυτών πρέπει σε περίπτωση κινδύνου να σφραγίζουν τμήματα ενός διαστημικού σταθμού, το ίδιο θα κληθούν να κάνουν και οι διαστημικοί άπικοι. Ευελπιστούμε ότι οι μεγάλοι μετεωρίτες θα είναι δυνατόν να εντοπιστούν, ώστε οι άπικοι να προετοιμαστούν ανάλογα. Ωστόσο, η εκένωση της αποικίας μάλλον δεν θα ωφελήσει καθόλου. Η πτώση μετεωρίτη σε κοντινή απόσταση θα προκαλέσει θανάσιμο κρουστικό κύμα που θα απλωθεί σε απόσταση πολλών χιλιόμετρων.
Ένας μετεωρίτης πλάτους 3 μέτρων χτυπά με ισχύ αντίστοιχη 6 με 8 τόνων εκρηκτικής ύλης τρινιτροτολουόνης. Υπτάμενα συντρίμματα από την πτώση θα μπορούσαν επίσης να προκαλέσουν ανεπανόρθωτες ζημιές στα κτίρια της αποικίας. Αλλά βέβαια από μια άμεση πρόσκουρση θα απομείνουν ελάχιστα ίχνη της παρουσίας των απίκων στο μέρος αυτό. Είναι απίθανο οι άπικοι του διαστήματος να εγκατασταθούν κοντά σε κάποιο ηφαίστειο του Άρη. Στη σελήνη μάλλον δεν έχει σημειωθεί ηφαιστειακή δραστηριότητα τα τελευταία 2 με 3 δισεκατομμύρια χρόνια. Όμως, ακόμα και παλιά απομεινάρια ηφαιστείων θα μπορούν να δημιουργήσουν προβλήματα σε εποχούμενα διαστημικά πληρώματα. Both the moon and Mars show evidence of volcanic flows. So we might expect to find there this sort of thing, volcanic caves. Now imagine driving along the surface, come across one of these, you're not expecting it. That could ruin your day, it could ruin your vehicle. You could be at the bottom of this pit without any way to get up. Even worse would be imagining one of these volcanic caves with a thin layer of volcanic rock on top of it. You move across on top of that, it gives, and down you go. Ωστόσο, δεν θα είναι όλες οι καταστροφές στην αποικία εξίσου θεαματικές. Και μόνο η εξάντληση των αποθεμάτων αποτελεί έναν από τους μεγαλύτερους κινδύνους. Επειδή η σελήνη είναι πιο κοντά, ανεφοδιασμός σε περίπτωση ανάγκης μπορεί να γίνει μέσα σε λίγες ημέρες. Αντίθετα, για το ταξίδι στον Άρη χρειάζονται μήνες ή και χρόνια ανάλογα με την ευθυγράμμιση των πλανητών. On Mars, if something goes wrong and you lose some supplies, resupply from Earth can be 2 or 3 years away. You think you've got enough to last, you lose half of it through an accident, you're dead. It's a real problem. I think that means you're going to have more than what you need. You're going to have enough for 5, 6 years. Από τη διαβίωση στο διάστημα πολύ πιο κοντά στη Γη, σε διαστημικούς σταθμούς και από τα ταξίδια με διαστημικά λεωφορεία, έχουμε διδαχθεί πολλά σχετικά με τους κινδύνους που κρύβει το διάστημα. Για ένα διαστημικό πλήρωμα, ο υπαριθμόν 1 κίνδυνος είναι η φωτιά. The reason fire is such a threat is because spacecraft traditionally have higher levels of oxygen than the atmosphere, certainly in higher concentrations under pressure. They're also filled with electronic equipment. Electronic equipment puts out heat, and often there are sparks and arcs. It's a bad combination. Ευτυχώς, χάρη στους σχεδιαστές, είναι ευκολότερη κατάσβεση πυρκαγιών από το πλήρωμα εκεί όπου διακλαδίζονται χιλιόμετρα καλωδίων πίσω από τις κονσόλες ελέγχου. This is a mock-up of the Space Shuttle flight deck that we use for training of crews. If you look at the various panels we have, you will see small holes like this at various locations around it. And these are for fire extinguishers, so that if there is a fire behind one of these panels, you can put an extinguisher in there to extinguish the fire. Ο Άντριου Τόμας έχει πικρά πείρα από τις πυρκαγιές στο διάστημα. Το 1998 ξέσπασε πυρκαγιά στο διαστημικό σταθμό Mir. All the smoke was pumped right out into the cabin. Τα πληρώματα που ταξιδεύουν στο διάστημα μέσα στο στεγανό του σκάφος προσπαθούν πάση θυσία να διατηρήσουν ατμοσφαιρικές συνθήκες ανάλογες με τις Γης στο εσωτερικό. Στο διάστημα η πυρκαγιά είναι από τις μεγαλύτερες απειλές. Το 1998 ο αστροναύτης Άντριου Τόμας της NASA βρισκόταν στο διαστημικό σταθμό Mir με 2 Ρώσους κοσμοναύτες. Ξαφνικά ξέσπασε φωτιά την ώρα του καθαρισμού ενός από τα φίλτρα που είναι σχεδιασμένα για να αποβάλουν το εκπνεώμενο διοξίδιο του άνθρακα και άλλες τοξίνες από το περιβάλλον της καμπίνας. All the smoke was pumped right out into the cabin, and so all of a sudden the cabin in one part of the space station just became thick with a pall of smoke. And of course,
All the air handlers then moved all that smoke around the spacecraft. So within about 2 hours, the entire spacecraft was completely filled with smoke. So we had to just wait for the air handlers to scrub all of this contamination out. And that took about 2 days. And we all manifested symptoms of the toxicity of that environment. When there's a lot of carbon monoxide at those levels, you have nausea, a certain amount of confusion, invariably a headache because you're oxygen deprived. It's just a very uncomfortable feeling. Μια πυρκαγιά στο διάστημα δεν είναι επικίνδυνη μόνο επειδή δεν έχεις πολλά περιθώρια αντίδρασης. Η φωτιά συμπεριφέρεται διαφορετικά σε ένα διαστημόπλιο σε συνθήκες μηδενικής βαρύτητας. What we are seeing is a candle flame. The bottom one is a candle in normal gravity. And as you can see, the flame moves up because buoyancy pushes the hot gases around the flame up. The top photograph is the same candle, but in the absence of gravity. Columbia Spacecraft Park for the module. A mist burn will be initiated here in about 15 seconds. The hot gases don't move up, and what you have is a spherical flame. There's the flame. So here's the initial light off for combustion module 2. Ένας ανιχνευτής καπνού στην οροφή της καμπίνας, όπως γίνεται στη Γη, δεν λειτουργεί στο διάστημα. Αντίθετα, οι ανιχνευτές τοποθετούνται δίπλα σε μικρούς απορροφητήρες που διοχετεύουν αέρα, καπνό και οποιασδήποτε τοξίνες προς το μέρος του ανιχνευτή. Για να διαπιστωθεί πόσο επικίνδυνες είναι οι πυρκαγιές στο διάστημα, η ομάδα του καθηγητή Φερνάντες Πέγιο πραγματοποιεί πειράματα στο εργαστήριο αποσυμπίεσης του Πανεπιστημίου Μπέρκλεϊ της Καλιφόρνιας και στο ειδικό αεροσκάφος KC-135, όπου δημιουργούνται συνθήκες μηδενικής βαρύτητας. Θεωρητικά οι πυρκαγιές σε συνθήκες μηδενικής βαρύτητας θα έπρεπε να έχουν μικρότερη ένταση επειδή τα θερμά αέρια δεν ανέρχονται, πράγμα που σημαίνει ότι η βάση δεν απορροφά κρύο αέρα που να τροφοδοτεί τις φλόγες. Ωστόσο, διαπιστώθηκε ότι η πραγματικότητα μέσα σε ένα διαστημόπλιο είναι πολύ πιο επικίνδυνη. Τα συστήματα κλιματισμού δημιουργούν μικρά ρεύματα αέρα. Αυτά μεταφέρουν ανανεωμένο αέρα εν προκειμένου καύσιμη ύλη για τη φωτιά. Παράλληλα, η χαμηλή ροή αέρα και η έλλειψη βαρύτητας δεν απομακρύνουν τη θερμότητα εξίσου γρήγορα όσο στη Γη. Το αποτέλεσμα λοιπόν? This type of fires are hotter and more dangerous than in normal gravity. Ο κίνδυνος πυρκαγιάς μπορεί να είναι μεγαλύτερος μέσα στο νέο διαστημικό σκάφος Ares Orion που προορίζεται να αντικαταστήσει το διαστημικό λεωφορείο. What they've decided to do was to reduce the pressure and increase the oxygen. And by doing this, they reduce the preparation time that it takes for the astronauts to go from the vehicle to outside of the vehicle. So what we're doing is we're testing materials at that proposed environment. We've learned that the environment that they've chosen for the next generation of vehicles, things actually ignite about 20% faster than they would in the current environment. Ο συνδυασμός υψηλής περιεκτικότητας σε οξυγόνο και χαμηλής ροής αέρα σημαίνει ότι σχεδόν οτιδήποτε μπορεί να αναφλεγεί, ακόμα και το μέταλλο. Σύμφωνα με το χειρότερο δυνατό μελλοντικό σενάριο, το πλήρωμα ενός διαστημικού σταθμού αδυνατεί να θέσει γρήγορα την πυρκαγιά υπό έλεγχο. Η φωτιά εξαπλώνεται πολύ γρήγορα ώστε να μπορέσουν να κλειστούν σε μια ξεχωριστή κάψουλα. Ακόμη και αν φορέσουν τις μάσκες οξυγόνου, η θερμότητα από την πυρκαγιά μάλλον θα τους σκοτώσει. Ακόμα και αν με κάποιο τρόπο καταφέρουν να γλιτώσουν από τις φλόγες, το σύστημα φιλτραρίσματος αέρα θα έχει κορεστεί. Οι αστροναύτες θα πεθάνουν από την εισπνοή καπνού και τοξικών αερίων. Μεγαλύτερες πιθανότητες επιβίωσης από μια ανεξέλεγκτη φωτιά έχει εγκατάλειψη του σκάφους και η επιστροφή στη Γη με μια κάψουλα έκτακτης ανάγκης, αν φυσικά υπάρχει. Αυτό αποδείχθηκε σωτήριο για το πλήρωμα της αποστολής Απόλλων 13. 11 Απριλίου 1970. Το τριμελές πλήρωμα εκτοξεύεται στο διάστημα. 2 μέρες αργότερα, κατά την πορεία τους προς τη σελήνη, εκρήγνεται ξαφνικά μια φιάλη οξυγόνου. Η έκρηξη προκαλεί σημαντική απώλεια οξυγόνου και ζημιές στο ηλεκτρικό σύστημα του διαστημοπλοίου τους.
το πλήρωμα αναγκάζεται να απομονωθεί στη διόλου ευρύχωρη σεληνάκατο. Apollo 13 is the classic case of the failure that doesn't kill you. It happened at the right time. It happened when they were on their way to the moon, so they could use the lunar module as a lifeboat and get back to Earth. Had the same problem occurred after the lunar landing, when Lovell, Swigert, and Hayes were on their way back to Earth, there would have been nothing they could do. They would have been dead. Υψηλός κίνδυνος πυρκαγιάς υπάρχει και από τις διαστημικές στολές. Κατά τους διαστημικούς περιπάτους, η στολή πρέπει να διατηρείται υπό χαμηλή πίεση. Μόνον έτσι επιτυγχάνεται η αναγκαία ευκαμψία της στολής μέσα σε συνθήκες έλλειψης βαρύτητας. If you had a spacesuit that was at 1 atmosphere, you would be like basically in a balloon and you couldn't move. Σε συνθήκες χαμηλής πίεσης, όπως ακριβώς και ένας αναρριχητής στο Everest, οι αστροναύτες πρέπει να αναπνέουν το ιδιαίτερα έφλεκτο καθαρό οξυγόνο. This is an arm from the spacesuit. It was burned up in a fire in 1980 at Johnson Space Center. Just doing some checkout tests, pressurizing the system with the 2 different oxygen sources. And when this fire occurred, it was, quite a shock. People were standing nearby it, and someone was supposed to be in the suit the next day for a manned test, and it could have been a fatal fire. Even as it is, this suit is worth, at the time, $3.1 million. And it also took NASA $20 million to recover from this fire in terms of redesigning the suit. Η διαστημική περίπατη είναι επικίνδυνη και για πολλούς άλλους λόγους. Ο πρώτος διαστημικός περίπατος στην ιστορία παραλίγο να καταλήξει στην καταστροφή. Alexei Leonov did the first spacewalk that any human did in 1965. But in the rush to accomplish that space spectacular and thereby beat the Americans, the Soviets took some shortcuts on the safety of the cosmonaut. And so he blew up like the Michelin Man. Η στολή έγινε άκαμπτη. Δεν μπορούσε να εξισορροπήσει τη διαφορά πιέσεως ανάμεσα στην ατμόσφαιρα εντός του διαστημικού οχήματος και το κενό του διαστήματος. The problem is you've got a spacecraft in the Soyuz capsule that he was flying that's very small, and the hatch for it is even smaller. Ultimately, his response was to let a little bit of the air out and just deflate the thing enough so that he could crawl back in through the hatch. But he will tell you that to this day, that he wasn't sure he'd be able to make it. An astronaut having, like Leonov, to let the pressure out in order to be able to maneuver in it is in the same situation as a diver ascending from deep water too quickly. Nitrogen bubbles will form in your bloodstream and not only be painful, they'll kill you. Επίσης, κατά τους διαστημικούς περιπάτους, κάτι απλό όπως ένας χαλαρός σφιγκτήρας ή ένας ελαττωματικός προωθητής ασφαλείας μπορούν επίσης να οδηγήσουν στην καταστροφή. Ο περίπατος στο διάστημα εκτός του διαστημικού οχήματος είναι το πιο επικίνδυνο για έναν αστροναύτη. Η παραμικρή λανθασμένη κίνηση μπορεί να αποβεί μοιραία, ιδίως εάν εξαιτίας της απομακρυνθεί από το διαστημικό όχημα. There was an instance on one of the Russian space stations, the Soyuz, where one of the crew members was not tethered and he was in the airlock area watching the other crew member, and he slowly started to drift out, and the other cosmonaut saw him and grabbed him. An untethered person in space without appropriate propulsion system to get back would be very, very serious. I mean, basically, you're lost at sea. Ακόμα κι αν η στολή διαθέτει προωθητικό σύστημα, μπορεί να παρουσιάσει βλάβη ή να εξαντληθούν τα λιγοστά της προωθητικά καύσιμα πριν ο αστροναύτης φτάσει σε ασφαλές μέρος. Ο αστροναύτης θεωρείται πάπυρον στο διάστημα. Ένας διεθνής διαστημικός σταθμός αδυνατεί να τον περισυλλέξει, και αν είχε προσορμιστεί το διαστημόπλιο, θα χρειαζόταν πολλή ώρα για να απαγκιστρωθεί και να οργανωθεί επιχείρηση διάσωσης. Σε αυτό το εφιαλτικό σενάριο, στον αστροναύτη θα απομείνουν μερικές ώρες οξυγόνου, κατά τις οποίες απλά θα περιμένει το τέλος. Όσο η διαστημική στολή παραμένει άθικτη, το πρόβλημα δεν θα είναι η πίεση.
είτε θα εξαντληθεί το οξυγόνο, είτε θα πάψει να λειτουργεί το σύστημα που απομακρύνει το αποβαλλόμενο με την αναπνοή διοξίδιου του άνθρακα. Και στις δύο περιπτώσεις ο αστροναύτης θα πεθάνει από ασφυξία και θα συνεχίσει να αιωρείται στο άπειρο. Οι μικρομετεωρίτες που μπορούν να καταστρέψουν τις διαστημικές αποικίες αποτελούν θανάσιμη απειλή και για τους διαστημικούς περιπάτους αλλά και για το διαστημικό όχημα. Επίσης, στη γη τροχιά, εκτός από αυτούς τους πετρώδεις διαστημικούς μπαμπούλες, υπάρχουν και τα διαστημικά σκουπίδια. Όλα αυτά τα αντικείμενα περιφέρονται με ταχύτητα άνω των 35.000 χιλιόμετρων την ώρα. Σε τέτοιες ταχύτητες, αντικείμενα μεγέθους μερικών μόνο χιλιοστών μπορούν να σκορπίσουν το θάνατο. A micrometeoroid flying through space is a lot like a golf ball flying through the air with these differences. The micrometeoroid is much, much smaller. And because it travels at hypervelocity, it's far more destructive when it hits. If a micrometeoroid hits your spacesuit, it's going to put a hole in it. You don't have reach or the ability to patch or fix it unless you've got a fellow astronaut right there. You're going to die. Your air is going to leak out fairly quickly. It's going to gush out. Your blood's going to boil. That's going to be it. Τι κάνει το αίμα να βράζει? Στο διάστημα αυτό δεν έχει να κάνει με τη θερμότητα, αλλά με την ξαφνική απώλεια ατμοσφαιρικής πίεσης. The idea that blood boils is really a misnomer. The liquid in your body goes from a liquid state to a gaseous state. Κυκλοφορούν πολλοί μύθοι για το τι μπορεί να συμβεί σε ένα απροστάτευτο άνθρωπο στο απότερο διάστημα. Η αλήθεια είναι η εξής. Καθώς το διαστημικό κενό εισχωρεί σε μια ελαττωματική διαστημική στολή, τα υγρά τμήματα της γλώσσας και των ματιών αρχίζουν να κοχλάζουν, όπως επίσης το σάλιο, τα εσωτερικά υγρά και το αίμα. Καθώς το αίμα εξαερώνεται, δεν διοχετεύεται πλέον οξυγόνο στον εγκέφαλο ή σε οποιοδήποτε άλλο μέρος του σώματος. Μέσα σε 15 δευτερόλεπτα ο εγκέφαλος πάβει να λειτουργεί και το θύμα χάνει τις αισθήσεις του. Λίγη ώρα μετά πεθαίνουν και τα υπόλοιπα κύτταρα. Σημαντικό ρόλο μπορεί να παίξουν και οι ακραίες θερμοκρασίες, αφού στις φωτισμένες από το φως του ήλιου περιοχές του διαστήματος φτάνουν τους 120 βαθμούς Κελσίου, ενώ στις περιοχές με σκία πέφτουν στους 150 βαθμούς υπό το 0. Και πότε μια τρύπα είναι πολύ μεγάλη για μια διαστημική στολή? You're really asking a very small amount of material to stop a particle that could be coming in at 7 kilometers per second. You can see the entry hole from the test, and it has many, many layers, ending with what's called the bladder, and this is a pressure retaining layer. That's about a 2 to 3 millimeter hole, a 4 millimeter for an EVA suit on the soft goods. This material would be considered catastrophic. Ευτυχώς κανείς μέχρι σήμερα στο διάστημα δεν είχε αυτή την τύχη. Οι συγκρούσεις ενδέχεται να δημιουργήσουν επίσης προβλήματα και με πιο ύπουλους τρόπους. Έτσι η NASA καταβάλει μεγάλες προσπάθειες να αναπαραγάγει διαπροσομοιώσεων διαφόρους τύπους ζημιών στη Γη από πιθανή πτώση μικρομετεωριτών. Στο κτίριο υπερτάχυνσης του εργαστηρίου πειραμάτων White Sands στο Νέο Μεξικό, ερευνητές προκαλούν συγκρούσεις χρησιμοποιώντας βαλίστρες πεπιεσμένου υδρογόνου. Εκτοξεύουν αντικείμενα με έως και 30.000 χιλιόμετρα την ώρα σε τμήματα διαστημικών λεωφορείων και σταθμών για να αξιολογηθεί η πιθανή ζημιά. At that velocity, you can get from Los Angeles to New York in about 8 minutes. The testing that we're going to perform today is on an International Space Station handle that the astronauts use on the outside of the space station in order to transverse around the space station safely. Several astronauts have cut their gloves severely. This is a great concern to NASA because when they designed the space station, they are very careful to eliminate all sharp edges because you don't want something snagging the astronaut spacesuits and creating a hole and ending a mission. Οι τεχνικοί τοποθετούν το βραχίωνα στο θάλαμο στόχευσης, τοποθετούν το πλάτους 79 εκατοστών του χιλιοστού βλήμα σε μια υποδοχή που θα θρηματιστεί μετά την πυροδότηση και στη συνέχεια προσθέτουν πυρίτιδα στο πηγαίο. We take gunpowder and propel a piston which compresses hydrogen gas up to about 100,000 psi. It's that highly compressed gas that accelerates the projectiles from 0 to 19,000 miles per hour. We use 3 different types of cameras. One takes a snapshot, another one takes a film, and the third type is a digital camera which takes 16 frames at 200 million frames per second.
Πίσω από το προστατευτικό διαχωριστικό οι τεχνικοί ετοιμάζονται για την πυροδότηση. Από το θάλαμο αφαιρείται το οξυγόνο και άλλα αέρια ώστε να αναπαραχθεί το κενό του διαστήματος. Και τώρα η ώρα της αλήθειας. Πόση ζημιά προκάλεσε αυτός ο τεχνητός μικρομετεωρίτης? Even though it is a small impact, there's enough of a lip with enough structure so that an astronaut could catch their glove on such a lip and cause a tear in their glove. Κι αν ένα τόσο μικρό βλήμα προκαλεί τέτοια ζημιά, δεν θα πιστεύατε τι μπορεί να κάνει ένα μεγαλύτερο αντικείμενο. Στο εργαστήριο πειραμάτων White Sands της NASA στο Νέο Μεξικό, οι ερευνητές φόρτωσαν μικρά βλήματα σε πελώριες βαλίστρες. Τα βλήματα προσομοιώνουν τους μικρομετεωρίτες και τα διαστημικά σκουπίδια. Εξφεδονίζονται με έως και 30.000 χιλιόμετρα την ώρα πάνω σε τμήματα διαστημοπλοίων και διαστημικών σταθμών, προκαλώντας καταστροφές στη Γη, ώστε να υπάρχει καλύτερη κατανόηση των καταστροφών στο διάστημα. Σε τέτοιες απίστευτες ταχύτητες, ένα μικροσκοπικό αντικείμενο μπορεί να δημιουργήσει τεράστιο πρόβλημα. I'm standing inside of our largest target chamber of our 1-inch gun. The gun is 175 feet long and can launch up to a 3/4-inch size projectile. I'm holding a target that was impacted with a 5/8-inch projectile, and as you can see, this is the entry hole, and it went all the way through the test article. An impact of this size would be a catastrophic event in space. Η μόνη ελπίδα για το πλήρωμα του Διεθνούς Διαστημικού Σταθμού θα ήταν να φορέσουν αντιασφυξιογόνες μάσκες και να καταφύγουν αμέσως στην κάψουλα διαφυγής. Ένα αντικείμενο πλάτους λίγων μόνο χιλιοστών θα μπορούσε να τους αναγκάσει να εγκαταλείψουν την εγκατάσταση αξίας δισεκατομμυρίων δολαρίων. Κάτι τέτοια σενάρια είναι ο λόγος που τα πληρώματα προσθέτουν συνεχώς στρώματα προστασίας στην εξωτερική επιφάνεια του διαστημικού σταθμού. Για έναν άλλο τύπο συγκρούσεων, αιτία ήταν αποκλειστικά ο άνθρωπος. Το 1997 ένας Ρώσος κοσμοναύτης αστόχησε κατά την καθοδήγηση ενός μη επανδρωμένου σκάφους μεταφοράς φορτίου στο σημείο προσόρμησης του διαστημικού σταθμού Mir. Now, we know in aviation that 70% of the accidents are human-related, so it wouldn't surprise you to think that humans have also a big role in accidents and mishaps in space. The Mir collision actually was because a crew member complained that he wasn't trained enough to do the rendezvous, and the ground control team said, well, you have to do it anyway. The hit occurred and it caused a leak in the cabin pressure, so now they started to lose cabin pressure. And then the space station started to tumble because it was like pool balls. One hits another, it causes it to move. So even a minor thing, just the control of a rendezvous and docking could have almost catastrophic consequence. Ωστόσο, οι καταστροφές που έχουν συμβεί στο διάστημα οχριούν μπροστά στις πιθανές καταστροφές κατά τη μετάβαση στο διάστημα και την επιστροφή από αυτό. Λένε πως τα πρώτα 50 και τα τελευταία 50 μίλια είναι το πιο επικίνδυνο μέρος οποιασδήποτε αποστολής. Αυτό προκύπτει σαφώς από την καταστροφή του διαστημικού λεωφορείου Challenger το 1986 και την τραγωδία του διαστημικού λεωφορείου Columbia κατά την είσοδο στη γήινη ατμόσφαιρα το 2003. Όμως για να ταξιδέψουμε κάποτε πέραν του ηλιακού μας συστήματος θα πρέπει να εξελιχθεί περαιτέρω η σημερινή πυραυλική τεχνολογία. Μια εκδοχή που συναρπάζει και τρομάζει συνάμα είναι γνωστή ως ο κινητήρας αντίλης. Μέσα σε πελώριους επιταχυντές σωματιδίων επιστήμονες δημιούργησαν απειροελάχιστες ποσότητες αντίλης που αποτελείται από άτομα με αντίθετη φόρτιση από τα συνήθεια άτομα. Έτσι στην αντίλη τα ηλεκτρόνια είναι θετικά και τα πρωτόνια αρνητικά. Όταν ύλη και αντίλη έρθουν σε επαφή, εξουδετερώνουν η μία την άλλη, απελευθερώνοντας τεράστιες ποσότητες ενέργειας. Antimatter engines have a 100% conversion rate of matter into energy. Realize that even an atomic bomb is only 1% efficient. Only 1% of the mass of an atomic bomb is converted to energy. In an antimatter engine, we're talking about nearly 100% of the mass converted into energy. It is, for the next century, the propulsion system of choice.
But there's a problem. Ένα κουταλάκι του γλυκού αντιύλης θα μπορούσε να μας εξφενδονήσει διαμέσου του ηλιακού μας συστήματος. Ωστόσο, η ίδια κουταλιά έχει επίσης τη δύναμη να ισοπεδώσει μια ολόκληρη πόλη. Και μόλις ένα διαστημόπλοιο βρεθεί στο απότερο διάστημα, απλά ατυχήματα μπορεί να γύρουν την πλάστιγκα από τη ζωή στο θάνατο. Αν ταξιδέψουμε στον Άρη και παραπέρα, που το κάθε ταξίδι θα διαρκεί χρόνια ολόκληρα, οι πιθανότητες να παγιδευτούμε στο διάστημα θα είναι πολύ μεγαλύτερες. For example, on a flight to Mars, what if a micrometeoroid punches an oxygen tank? What if you just are simply running out of breathable air? There is nothing you can do. You can die graciously is what you can do, however long it takes. Μια άλλη αιτία καταστροφών, ιδιαιτέρως όσον αφορά τα ταξίδια διάρκειας ετών, είναι κάτι που πολλοί παραβλέπουν. One thing we forget is our fellow man, our fellow astronauts. If you're cooped up in this tiny little space capsule for, let's say, a year at a time going to Mars, or years going into deep space, you can go crazy. You can get claustrophobic. The guy next door could really get on your nerves and you want to strangle him after a certain point. Παρόλο που σε αυτά τα περιστατικά δεν έχει δοθεί ιδιαίτερη δημοσιότητα, υπήρξαν προβλήματα συνύπαρξης ανάμεσα σε μέλη πληρωμάτων στο παρελθόν με καταστρεπτικά αποτελέσματα. There was at least one Soviet space station crew of the 1970s that didn't get along pretty famously and actually supposedly had a fist fight. These stresses are going to manifest themselves on these long-duration missions. Anybody who thinks they aren't is fooling himself. Κυκλοφορεί μάλιστα η φήμη πως Ρώσοι κοσμοναύτες είχαν μαζί τους πυροβόλα τα οποία χρησιμοποίησαν ως μέσα αυτοάμυνας ύστερα από μια εξαιρετικά άστοχη προσγείωση το 1965. The crew landed up in the woods in Siberia and were there for about 3 days. And they had to fight off wolves until they were rescued. After that particular mission, the Soviets decided that they were going to put a sawed-off shotgun in every Soyuz capsule in case something like that happened again. Σήμερα φημολογείται πως οι κοσμοναύτες έχουν περίστροφα σε κοιτία έκτακτης ανάγκης, ωστόσο κανείς δεν δίνει επίσημη πληροφόρηση για το ζήτημα αυτό. Ο κίνδυνος ύπαρξης οπλισμού στο διάστημα δεν είναι μόνο η περίπτωση να ανάψουν ξαφνικά τα αίματα. There is actually a documented case of a payload specialist who flew on a shuttle flight whose experiment failed, and he spent his whole life getting this experiment ready. It failed, and he actually talked about killing himself. And the crew themselves actually tried to protect him and guarded the hatch so he wouldn't kill them. Παρά τα μαθήματα που έχουμε ήδη διδαχθεί από τα διαστημικά ταξίδια μέχρι σήμερα, ένα είναι βέβαιο. Τίποτα δεν μπορεί να αποτρέψει εντελώς πιθανές καταστροφές στο μέλλον. If we're going to continue human spaceflight, we have to accept the risk because it is a very dangerous occupation. But we have to manage the risk, and that's going to require good technical people and good leadership. Ωστόσο, όσο βέβαιο κι αν είναι ότι θα συμβούν καταστροφές, άλλο τόσο βέβαιο είναι ποια θα είναι η εξέλιξη της επανδρωμένης εξερεύνησης του διαστήματος. I think we have a gene for exploration, a gene for discovery. Not only is it good for our evolution, because we find new avenues to reproduce and to colonize, but I think it's also inside the spirit of human beings to want to know what's out there. Is it possible to reach areas that we've never been before? And the thrill of being the first person to explore new terrain, that's fantastic. Μετάφραση Τάσος Δρόκας. Αφήγηση Κωνσταντίνος Τσάκωνας. Τεχνική επιμέλεια Γιάννης Χούσος. Μίξη ήχου Αλέξανδρος Στρατής. Επιμέλεια μεταγλωτισμού Τμήμα υποτιτλισμού, μεταγλωτισμού και ελέγχου Διεύθυνσης προγράμματος ΕΡΤ.